Καλησπέρα από το Έπλο Καϊμασίδη, είμαι η Κική Σεφερίδου και μαζί θα δούμε μια παιδική σύνθεση που σχεδίασα με πολύ αγάπη για το Καϊμασίδης Junior. Μια πραγματικά εντυπωσιακή κουκέτα με ντουλάπα, αποθηκευτικούς χώρους, σιτάρια, μπαούλο, τα κρεβάτια, εταζέρα και γραφείο. Μήπως τώρα να βλέπαμε και τους χώρους έναν. Πάμε. Υπερυψωμένο κρεβατάκι με διαχωριστικά προστατευτικά κολονάκια και υφασμάτινη πλατούλα. Στο κάτω κρεβάτι έχουμε αποθηκευτικό χώρο μπαούλο, ντουλάπια με πλούσιο αποθηκευτικό χώρο επίσης και κρυφά ραφάκια. Φυσικά δεν λείπει η πλατούλα που εδώ είναι και μεγαλύτερη. Και εδώ κάτω από το υπερυψωμένο κρεβάτι έχουμε την ντουλάπα μας που έχει όλο το βάθος του κρεβατιού, πίσω έχει ραφάκια, μπροστά έχει κρέμαση, δίπλα έχουμε ένα μίνι μπουντουάρ με σιρταριέρα, λεπτομέρειες λάκας, ψάθας, hello. Και φυσικά το γραφείο μας που έρχεται γωνία με την παιδική σύνθεση, με σιταράκια, τροχήλο των μπαούλων παιχνιδιών και τη βιβλιοθήκη. Φυσικά το υπερυψωμένο κρεβάτι συνοδεύεται είτε από μεταλλική σκάλα είτε από σκαλοπάτια. Ό,τι βολεύει στο χώρο σας. Bye!